Γεια σας, καλησπέρα σας, είμαι ο Γιώργος. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη επεισόδιο Java Tutorials για FTC από το Standard FTC. Σήμερα λοιπόν θα έχουμε την πρώτη μας ουσιαστική επαφή με υλικό τύπου κινητήρες, αισθητήρες και τέτοια. Οπότε λοιπόν πάμε να ξεκινήσουμε. Αρχικά, κινητήρες διακρίνονται σε δύο κύριες κατηγορίες. Οι DC Motors και οι Servo. DC Motors έχουν αρκετή δύναμη και χρησιμοποιούνται για ταχύτητα και για πράγματα που γενικώς χρειάζονται πολλές περιστροφές. Αντιθέτως, οι Servo έχουν πολλή δύναμη και χρησιμοποιούνται για πράγματα που χρειάζονται πολλή δύναμη και ακρίβεια προς τη θέση. Οπότε λοιπόν πάμε να δούμε πώς θα τους προγραμματίσουμε. Αρχικά ξεκινάμε με τους DC Motors. Όπως βλέπουμε εδώ αρχικοποιούμε ένα αντικείμενο τύπου DC Motor στο πρόγραμμά μας. Πάμε να δούμε τις μεθόδους του. Η πρώτη μέθοδος που θα δούμε είναι Set Power, που παίρνει παραμέτρους από 0 μέχρι το 1 σε δεκαδικά με διπλή ακρίβεια και αυτό καθορίζει το πόσο δύναμη θέλουμε να δώσουμε στον κινητήρα. Επόμενη μέθοδος του DC Motor είναι το Get Power, που βλέπουμε πόση δύναμη έχουμε αναθέσει στο κινητήρα. Επόμενη μέθοδος είναι το Set Direction, που στην ουσία βάζουμε τον κινητήρα να πηγαίνει κανονικά ή ανάποδα. Αλλά τώρα θα μου πείτε, Γιώργο, γιατί να το κάνουμε αυτό? Και η απάντηση μου είναι, δεν θέλουμε όταν έχουμε δύο κινητήρες και θέλουμε να περιστρέφονται προς την ίδια κατεύθυνση, αλλά είναι τοποθετημένοι αντίθετα στο ρομπότ, θέλουμε να τους δίνουμε την ίδια δύναμη και να πηγαίνουν στην ίδια κατεύθυνση. Και αυτό κάνει αυτή η μέθοδος εδώ πέρα. Ωραία. Τώρα πάμε να δούμε τι είναι το DC Motor X. Με το αντικείμενο DC Motor X δέχεσαι πρόσβαση στον κανονικό κινητήρα, σε οποιονδήποτε DC Motor κινητήρα, αλλά επίσης δέχεσαι πρόσβαση και στον μετρητή έντασης ρεύματος του κινητήρα. Μπορείς να κάνεις Get Current και να βάλεις εδώ μία μονάδα μέτρησης έντασης ρεύματος, εγώ θα βάλω Ampere, και στο επιστρέφει. Επίσης μπορείς να βάλεις με τη μέθοδο Set Current Alert ένα νοητό όριο που το control hub θα κοιτάξει και θα σε προειδοποιήσει. Και αυτή την προειδοποίηση την παίρνουμε με το Is Over Current, που αυτό επιστρέφεται ως Boolean. Και αυτό φυσικά μπορείς να το χρησιμοποιήσεις σε οποιοδήποτε if statement. Ωραία. Τώρα ήρθε η ώρα να μιλήσουμε για τα encoders. Τι είναι τα encoders? Άμα έχετε παρατηρήσει, οι περισσότεροι κινητήρες που χρησιμοποιούμε έχουν δύο θύρες. Μία η standard θύρα για ρεύμα και μία με 4 pins. Αυτή η θύρα λοιπόν είναι για τον encoder. Ο encoder είναι ένας αισθητήρας ενσωματωμένος στους περισσότερους κινητήρες που μετράει πόσες περιστροφές έχει κάνει ο κινητήρας. Και αυτή εδώ πέρα τη μέτρηση την παίρνεις με τη μέθοδο Get Current Position, που προσέξτε, δεν την επιστρέφει σε εκατοστά, δεν την επιστρέφει σε περιστροφές, αλλά τις επιστρέφει σε ticks κινητήρα, δηλαδή σε μετρήσεις encoder. Ο κάθε encoder του κινητήρα έχει το λεγόμενο CPR, δηλαδή πόσες φορές μετράει encoder αναπεριστροφή. Γι' αυτό το βρίσκεται συνήθως στο site του πολιτή του κινητήρα. Για παράδειγμα, ο Core Hex Motor έχει ένα βασικό CPR των 28 μετρήσεων αναπεριστροφή. Και τώρα έχουμε αυτές τις μετρήσεις του encoder. Τι μπορούμε να κάνουμε με αυτές? Με τις μετρήσεις του encoder μπορούμε να βάλουμε μια στοχευμένη θέση που θέλουμε ο κινητήρας να φτάσει. Που προσέξτε, θα είναι σε ticks, οπότε
θα είναι ένας αριθμός που δεν θα βγάζει νόημα στο κοινό ανθρώπινο μάτι. Οπότε προσέξτε να μετατρέψετε κανονικά την απόσταση που θέλετε να κινηθεί ο κινητήρας σε ticks. Και για να πάει σε αυτή την απόσταση θα πρέπει να κάνεις set mode run to position. Run mode.run to position. Αυτό στην ουσία λέει στον κινητήρα βρες τρόπο να πας από το σημείο α στο σημείο β. Τα ταχύτητα δεν ξέρουμε, αλλά θα βρει τρόπο. Χρησιμοποιεί το ενσωματωμένο PID του κινητήρα, οπότε πιστεύουμε πως θα είναι ομαλά. Αλλά άμα δεν έχεις πολλή εμπειρία σε Java, είναι μια χαρά. Άμα γνωρίζεις πως να κάνεις ένα PID controller, τότε δεν είναι και τόσο καλό, να πω την αλήθεια. Ωραία. Και ένα τελευταίο χαρακτηριστικό του DC Mode που ξέχασα είναι πως μπορείς να το κάνεις όταν του δίνεις δύναμη 0 να φρενάρει. Γιατί όπως ξέρετε οι ηλεκτρικοί κινητήρες έχουν την ιδιότητα να μετατρέπονται σε γεννήτριες και να φρενάρουν. Οπότε το κάνεις set 0 power behavior break. Και έτσι λοιπόν ο κινητήρας Motor 1 όταν του βάζουμε δύναμη 0 θα φρενάρει αντί να στέκεται έτσι όπως είναι. Ωραία. Λοιπόν, τώρα η servo είναι λίγο διαφορετική. Έχουν αυτή τη μέθοδο της set position. Αλλά μη σας κάνει να πιστεύετε πως είναι σαν την set target position του DC motor. Τι δουλεύει με ένα πολύ διαφορετικό τρόπο. Η αρχή παίρνει ως παράμετρο δεκαδικούς αριθμούς διπλής ακρίβειας από το 0 μέχρι το 1. Τι σημαίνει αυτό? Το 0 και το 1 είναι οι δύο θέσεις που έβαλε ο χρήστης μέσω του SRS Programmer της Rev. Και αυτό που κάνει στην ουσία είναι βάζει μία θέση ανάμεσα σε αυτές τις δύο. Τέλος, έχουμε τους Continuous Servo, όπου λειτουργούν σαν DC motor, απλά δεν έχουν μετρητή έντασης και encode. Οπότε μπορείς να κάνεις set power κανονικά από το 0 έως το 1, οποιονδήποτε δεκαδικό αριθμό διπλής ακρίβειας και να πηγαίνει ο Continuous Servo με αυτή την ταχύτητα. Αξίζει να σημειωθεί πως για να λειτουργήσει ο servo με τέτοια συμπεριφορά θα πρέπει πρώτα να προγραμματιστεί έτσι με το SRS Programmer και στα configs αντί για servo ο τύπος συσκευής του να είναι σε Continuous Rotation Servo ώστε να γνωρίζει το σύστημα πώς να το αντιμετωπίσει. Και με αυτά και με τούτα φτάσαμε στο τέλος ενός ακόμη του Java tutorial για FTC, τον Thunderbolt FTC. Ελπίζω να σας φάνηκε χρήσιμο ή τουλάχιστον διασκεδαστικό. Ήμουν ο Γιώργος και καλή συνέχεια.